Φωνιάς ή μαχαιρόστρα. Είναι αυτό που βλέπετε από πάνω. Καλημέρα σε όλους. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα το G-Van μας ταξιδεύει στο νομό Ετωλοακαρνανίας. Σε μια πόλη που η ιστορία της δεν είναι γραμμένη στα βιβλία, είναι χαραγμένη πάνω σε κάθε πέτρα του λιμανιού και σε κάθε πολεμίστρα του κάστρου της. Κατευθυνόμαστε προς τη Βενετία του Κορινθιακού, την πανέμορφη Ναύπακτο. Πάμε στο ρολόι της Ναυπάκτου να δούμε ωραίο ηλιοβασίλεμα. Το κάστρο της Ναυπάκτου είναι ένα από τα πιο καλοδιατηρημένα κάστρα στην Ελλάδα. Διαθέτει 5 διαζώματα που ξεκινούν από το λιμάνι και φτάνουν μέχρι το λόφο. Η πρώτη οχύρωση έγινε τον 5ο αιώνα π.Χ. Στη συνέχεια το 1400 με 1500 οι Ενετοί του έδωσαν την σημερινή του μορφή. Ανακατασκεύασαν τα τείχη και δημιούργησαν τα 5 διαζώματα για να το κάνουν απόρθητο. Κάθε επίπεδο ήταν μια ξεχωριστή γραμμή άμυνας με τα δικά της τείχη και πύλες. Αν ο εχθρός περνούσε το πρώτο επίπεδο κάτω στο λιμάνι, έπρεπε να πολεμήσει για να μπει στο δεύτερο και ούτω καθεξής, μέχρι το 5ο επίπεδο, την Ακρόπολη, που ήταν το πιο ψηλό και το πιο καλά οχυρωμένο σημείο. Το 1499 οι Οθωμανοί κατέλαβαν την πόλη και πρόσθεσαν δικά τους στοιχεία οχύρωσης και κτίσματα, όπως είναι το Φετιχέ Τζαμί στο λιμάνι. Θα το δούμε στη συνέχεια. Τώρα εδώ στην είσοδο θα δούμε ένα πολύ κοινό αμυντικό στοιχείο των μεσαιωνικών κάστρων. Είναι ο Φωνιάς ή μαχαιρόστρα, όπως λέγεται αλλιώς. Είναι αυτό που βλέπετε από πάνω. Οι αμυνόμενοι στέκονταν στο επάνω επίπεδο, πάνω από την πύλη, όπως θα δείτε τώρα εδώ, και έτσι μπορούσαν να ρίξουν από εκεί καυτά υγρά, πέτρες, βέλη στους εχθρούς που προσπαθούσαν να σπάσουν την πύλη. Ήταν μια θανάσιμη παγίδα για τους επιτιθέμενους. Πάμε τώρα στο ρολόι. Το ρολόι χτίστηκε το 1914 και ήταν μια πρωτοβουλία του Μητροπολίτη Σεραφείμ Δομβοίτη. Είναι χτισμένο σε περίοπτη θέση και έχει φοβερή θέα στον Κορινθιακό κόλπο και στη γέφυρα του Ρείου.
Το προλάβαμε καλά το ηλιοβασίλεμα. Σουρούπωσε αρκετά, οπότε πάω να βρω ένα ήσυχο μέρος για να ξαποστάσω το βράδυ. Καλημέρα. Ένα λεπτό να ξυπνήσω. Να τα πούμε. Να κάνουμε και λίγο δουλίτσα και να σηκωθούμε, να
να πάμε τις βόλτες μας μετά. Βροχερή μέρα του Μάη στα στενάκια της Ναυπάκτου. Η μέρα ξεκίνησε πολύ όμορφα, με λιακάδα, αλλά τελικά δεν εξελιχθήκε καλά ο καιρός. Έπιασε βροχή. Έπρεπε να βγω πρώτα τη βόλτα μου και μετά να ξεκινήσω δουλίτσα. Δεν το είμαστε όμως, συνεχίζουμε τη βόλτα μας. Κατευθυνόμαστε προς τον πύργο του Μπότσαρη. Ο πύργος Μπότσαρη είναι από τα πιο επιβλητικά κτίρια στην Ναύπακτο. Χτίστηκε σε δύο φάσεις. Η πρώτη ξεκινά κατά την πρώτη ενετοκρατία τον 15ο αιώνα από Βενετούς και όταν η πόλη έπεσε στα χέρια των Οθωμανών το κτίσμα επεκτάθηκε τον 16ο και 17ο αιώνα. Χρησιμοποιήθηκε κυρίως ως διοικητήριο και κατοικία του εκάστοτε Τούρκου διοικητή. Ήταν το κέντρο της Οθωμανικής εξουσίας στην περιοχή. Συγγνώμη για τη διακοπή και τις σταγόνες, αλλά πρέπει να καθαρίζω συνέχεια τους φακούς. Αυτή η κάμερα βλέπει γύρω-γύρω, 360 μοίρες, οπότε εάν πιάσει βροχή ο ένας φακός χάνει στη μισή μαγεία. Το 1829, μετά την απελευθέρωση της Ναυπάκτου από τον τουρκικό ζυγό, πέρασε σε ελληνικά χέρια. Το ελληνικό κράτος το παραχώρησε στον στρατηγό Νότι Μπότσαρη, αδερφό του Μάρκου Μπότσαρη, ως αναγνώριση και αποζημίωση για τη μεγάλη του προσφορά και τις θυσίες της οικογένειάς του στον αγώνα της ανεξαρτησίας. Έτσι, το κτίριο πήρε το όνομα που διατηρεί μέχρι σήμερα. Ο πύργος έμεινε στην οικογένεια Μπότσαρη για πολλά χρόνια. Στα τέλη της δεκαετίας του 60, ο τελευταίος απόγονος, ο Δημήτριος Μπότσαρης, μηχανικός και πολιτικός, δημιούργησε το Ίδρυμα Δημητρίου και Έγλης Μπότσαρη. Η βροχή επιμένει. Δώρισε τον πύργο στο ίδρυμα αυτό με σκοπό να μετατραπεί σε μουσείο και πολιτιστικό κέντρο. Στους χώρους του φιλοξενείται μία μόνιμη και εξαιρετικά ενδιαφέρουσα έκθεση με πιστά αντίγραφα από πίνακες, γραβούρες και χάρτες που αναπαραστούν την ναυμαχία της Ναυπάκτου. Έτσι, εμείς οι επισκέπτες έχουμε μία πλήρη εικόνα για το γεγονός που άλλαξε την ιστορία της Ευρώπης. Στο ισόγειο θα βρούμε αντίγραφα από σημαίες, λάβαρα. Το μουσείο φιλοξενεί πολύ σημαντικά αντίγραφα σπουδαίων δημιουργών όπως αυτά εδώ που βλέπουμε του Δομήνικου Θεοτοκόπουλου. Ανάμεσα στα 80 περίπου εκθέματα, αυτά που βρίσκονται στο ισόγειο έχουν ένα πιο συμβολικό και αλληγορικό χαρακτήρα. Ήταν το 1571 λοιπόν, όταν ο Πάπας κατάφερε να ενώσει μεγάλα χριστιανικά κράτη, όπως την Ισπανία, τη Βενετία, τη Γένοβα και τους υπότες της Μάλτας, δημιουργώντας την Ιερή Συμμαχία για να σταματήσουν την Οθωμανική εξάπλωση στη Μεσόγειο. Σάκρα Λίγκα, Ιερή Συμμαχία.
Γι' αυτό και όλη η τέχνη της εποχής είναι γεμάτη με θρησκευτικά σύμβολα και σταυρούς. Επειδή η ένωση αυτή έγινε με την ευλογία του Πάπα, τα πλοία είχαν σημαίες και σύμβολα χριστιανικά. Ιστορικοί χάρτες και παλιές γραβούρες μας δείχνουν πώς ήταν η Ναύπακτος και το λιμάνι της τότε. Μικρά ομοιώματα από τις εντυπωσιακές γαλέρες που συγκρούστηκαν στον κόλπο. Επίσης βλέπουμε γραβούρες και σχεδιάσματα που δείχνουν την παράταξη των πλοίων. Μέσα από τους χάρτες βλέπουμε πώς οι γεωγράφοι και οι στρατιωτικοί της εποχής αποτύπωναν αυτόν τον στρατηγικό κόλπο. Προσέξτε τα ξύλινα ταβάνια. Μαρτυρούν την έγκλη και τον πλούτο της εποχής. Είναι ένα μείγμα ηπειρωτικής και ενετικής αρχιτεκτονικής. Εδώ σε αυτή την αίθουσα θα δούμε προσωπογραφίες πολλών ιστορικών προσώπων, σπουδαίων ναυάρχων, ηγέτες στόλων και μορφές της εποχής. Πολέμησε σε αυτήν την ναυμαχία. Ήταν υπαξιωματικός στο πλοίο Μαρκέσα. Μάλιστα τραυματίστηκε σοβαρά και έχασε και το αριστερό του χέρι. Ήταν πολύ περήφανος όμως για τη συμμετοχή του σε αυτή την ναυμαχία. Και σας μιλάω για τον Μιγγέλ ντε Θερβάντες, τον συγγραφέα του Δον Κιχώτη. Είναι σαν να μεταφέρεσαι πίσω, στο 1571, τη στιγμή που άλλαξε η ιστορία. Ταξιδεύουμε κι εμείς στον χρόνο. Από ενετικό κάστρο, σε σαράι των Τούρκων και τελικά σε αρχοντικό της πιο ένδοξης σουλιώτικης οικογένειας.
Αλλά όπως είδατε, ο πύργος του Μπότσαρη δεν είναι απλώς ένα πολύ όμορφο παλιό αρχοντικό. Εδώ ζωντανεύει η ιστορία μιας από τις πιο σημαντικές ναυμαχίες που άλλαξε την πορεία της Ευρώπης. Πάμε να βολτάρουμε λίγο ακόμα στα στενάκια της Ναυπάκτου. Εδώ τώρα βρισκόμαστε στην λεγόμενη Ωραία Ντάπια. Ντάπια σημαίνει προμαχώνας. Από εδώ μπορείς να ανέβεις κατευθείαν στο ρολόι. Και τώρα πάμε μια βόλτα στο λιμάνι. Στο πανέμορφο αυτό ενετικό λιμάνι θα δούμε τα αγάλματα δύο πολύ σπουδαίων προσωπικότητων της εποχής και το Φετιχέ Τζαμί. Το τζαμί αυτό χτίστηκε αμέσως μετά την κατάληψη της πόλης από τους Οθωμανούς το 1499. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην δυτική πλευρά του. Στο βάθος βλέπουμε και το άγαλμα του Γεώργιου Ανεμογιάννη, του ήρωα και πυρπολιτή από τους Παξούς, που βρήκε μαρτυρικό θάνατο το 1821, προσπαθώντας να κάψει τον τουρκικό στόλο. Εμείς αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην αριστερή πλευρά του λιμανιού. Εδώ τώρα βλέπουμε το Φετιχέ Τζαμί που χρησιμοποιείται ως χώρος πολιτιστικών εκθέσεων. Εδώ υπήρχε και το άγαλμα του Μικέλ ντε Θερβάντες, του διάσημου Ισπανού συγγραφέα του Δον Κιχώτη. Απλά αυτή τη στιγμή το έχουν μετακινήσει από τη βάση του επειδή γίνονται έργα ανάπλασης. Μπορεί η βροχή να μας μουσκεψε λίγο, αλλά η μαγεία της Καστροπολιτείας δεν χάνεται με τίποτα. Εάν σας άρεσε η βόλτα μας, κάντε ένα like, εγγραφή για να γίνετε μέλος της παρέας μας. Μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους που θα θέλατε να έρθετε εδώ. Γράψτε μου στα σχόλια, είναι τελικά αυτή η πιο όμορφη Καστροπολιτεία της Ελλάδας? Μέχρι το επόμενο αντάμωμα εύχομαι να είστε ελεύθεροι και να ταξιδεύετε.